Οι Ελληνολιβανέζοι που είτε κατοικούν μόνιμα στη Βηρητό και δεν μπορούν να φύγουν πλέον, είτε έφυγαν για διακοπές από τη χώρα αφήνοντας πίσω τις οικογένειές τους και τώρα δεν μπορούν να επιστρέψουν. Μίλησαν στη Λίλιαν Τσουρλή. Μαρίνα, Γιώργος και Ηλίας, η Βηρητός τους ένωνε καθώς εκεί μεγάλωσαν και γνωρίστηκαν, ωστόσο φέτος τους χώρισε. Ενώ ήταν να συναντηθούν ξανά σε λίγες μέρες, το ταξίδι της επιστροφής στη Λιβανέζικη πρωτεύουσα είναι δύσκολο εξαιτίας των γεωπολιτικών εξελίξεων. Αγοράζουν όλα τα διαθέτισμα εισιτήρια για να φύγουν από τη Βηρητό. Η οικονομική κατάσταση στο Λίβανο είναι ήδη πολύ κακή. Αν γίνει πόλεμος θα είναι καταστροφική. Η μισή οικογένεια του Ελληνολιβανέζου δημοσιογράφου είναι στη Βηρητό και αυτό στο Αμπουντάμπι με την υπόλοιπη οικογένειά του. Η επανένωσή τους αυτές τις μέρες είναι σχεδόν αδύνατη, μιας και τα αεροδρόμια είναι κλειστά. Ακόμη όμως και το να έρθει και ο ίδιος στην Ελλάδα είναι αρκετά δύσκολο. Εδώ και 4 χρόνια περιμένω την έκκληση της ελληνικής μου υπηκότητας από το Υπουργό Εσωτερικών στην Ελλάδα. Η γραφειοκρατία με εμπόδισε να το έχω. Πολλά άτομα ελληνικής καταγωγής στο Λίβανο έχουν την ίδια κατάσταση. Η Μαρίνα τα κατάφερε να έρθει μόνιμα στην Ελλάδα, αλλά πίσω στη Βηρητό υπάρχουν εγκλωβισμένοι αυτή τη στιγμή φίλοι καρδιάς αλλά και μέλη της οικογένειας του συζύγου της. Μας λένε ότι είναι πάρα πολύ ανήσυχοι για το τι θα ακολουθήσει και περιμένουν και εκείνοι τις εξελίξεις. Δεν έχουν κάποια απάντηση να μας πούνε ότι θα γίνει αυτό ή... Δεν ξέρουν και οι ίδιοι τι μπορεί να εξελιχθεί από τη μια στιγμή στην άλλη. Μπλοκαρισμένη στην πόλη της Βηρητού είναι και η μητέρα του Ηλία. Θα μπορούσε να πάει στο Αμπουντάμπι, αλλά και αυτό είναι αδύνατο. Το πιο κοντινό αεροδρόμιο που έχει πτήσεις είναι στη Ιορδανία. Και να πάτε στη Ιορδανία πρέπει να περάσει από τη Συρία που είναι πολύ επικίνδυνο. Προσέχουμε και... είναι όλα στα χέρια του Θεού. Πτήσεις από και προς Λίβανο αλλά και η Ιορδανία έχουν απαγορευτεί έως την Πέμπτη μέχρι νεοτέρας.